Με πολλαπλά μηνύματα προς την Τουρκία πραγματοποιήθηκε στο αμφιθέατρο του Κάστρου της Καλαμάτας εκδήλωση για την ανάδειξη του ιστορικού ρόλου και την καθοριστική συμβολή των Τρεδών στον αγώνα για την Επανάσταση του 1821. Παρόντες ήσαν οι Τρέδες, οι πολέμαρχοι, οι ανυπότακτοι και πόθησαν με το αίμα τους το δέντρο της ελευθερίας. Δεν υπάρχει μάχη στην Πελοπόννησο στην οποία να μην παρευρέθηκαν Τρέδες. Και στη συνέχεια αγωνίστηκαν με επικεφαλής με τον Γκρίτσαλη για ζητήματα κοινωνικά, για δικαιοσύνη, που ήταν ένας από τους μεγάλους στόχους της Επανάστασης, αλλά αυτό είναι ένα άλλο μεγάλο κεφάλαιο. Τώρα μιλάμε για την Επανάσταση, για τα 200 χρόνια και για τη μεγάλη συμβολή των Τρέδων στην επιτυχία του αγώνα. Ό,τι ήταν η μάνη για την περιοχή την από εδώ, ήσαν και οι Τρέδες για την περιοχή της Δυτικής Μεσσηνίας. Στη Μεσσηνία έχουν γραφτεί πολλές σελίδες στο έντεξ ιστορίας. Μία από αυτές αφορά και τους ηρωικούς Τρέδες και τα απάτητα εδάφη τους στα Σολιμοχώρια. 200 χρόνια μετά από την έναρξη του εθνικού απελευθερωτικού αγώνα, από την επανάσταση των Ελλήνων άντια στον τουρκικό ζυγό, πρέπει να θυμηθούμε τα γεγονότα, τα ιστορικά γεγονότα και το ρόλο που έπαιξαν τότε οι Τρέδες στην απελευθέρωση στην ελευθερία της πατρίδας μας. Κεντρικός ομιλητής και τιμόμενο πρόσωπο στην εκδήλωση, ο τέος πρόεδρος της Δημοκρατίας Προκόπης Παυλόπουλος, ο οποίος δεν παρέλειψε να αναφερθεί και στην σημερινή κατάσταση με την γείτονα χώρα, στέλνοντας αυστηρό μήνυμα. Εμείς οι Έλληνες θα υπερασπιστούμε στο ακέραιο τα εθνικά μας θέματα και τα εθνικά μας δίκαια. Ό,τι μας δίνει το διεθνές και το ευρωπαϊκό δίκαιο. Δεν θα αφήσουμε ούτε σπίθα μία ανυπεράσπιστη. Και σε ό,τι αφορά το έδαφος, την επικράτειά μας, τα σύνορά μας και τις θαλάσσιες ζώνες μας. Η εκδήλωση πραγματοποιήθηκε από τη Συντονιστική Επιτροπή Εορτασμού για τα 200 χρόνια Ψάρι Μεσσηνίας και τελούσε υπό την αιγίδα της Περιφερειακής Ενότητας Μεσσηνίας και του Δήμου Καλαμάτας.